Κυρίες και κύριοι, τα δεδομένα αλλάζουν από ό,τι φαίνεται με την τελευταία συνέντευξη της κυρίας Καριστιανού. Ακούσατε την όλη και θα βγάλει και πολλά συμπεράσματα, ακόμα και τον τρόπο που σκέφτεται για την ίδρυση γενικώς κινήματος, αλλά και γενικά με το πώς πρέπει να συμπεριφερθεί η κοινωνία και πώς συνδυάζει την κοινωνία, τις σκέψεις της κοινωνίας και την έχει επεκτείνει πλέον πέρα από τα τέμπη. Είναι νομίζω η πρώτη φορά που μιλάει έτσι η Καριστιανού, οπότε είναι σημαντικό να την ακούσετε όλο, από την αρχή μέχρι το τέλος. Κύριε Καριστιανού, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κύριε Καριστιανού, κάνατε μια εκδήλωση και πραγματικά βάλατε αυτό το θέμα που συζητάμε όλοι σχετικά με τα σκάνδαλα, τις εξεταστικές, που βλέπουμε πάλι το ίδιο έργο, που το έχουμε βαρεθεί και ο πυρήνας ουσιαστικά είναι αυτό το άρθρο 86. Πείτε μας τι ακριβώς και πώς συνδέεται και με το έγκλημα των τεμπών. Τα είπατε προηγουμένως πάρα πολύ σωστά, ακριβώς έτσι είναι. Ο λόγος σύστασης της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας ήταν ακριβώς το να έχει τη δυνατότητα να παρέμβει ανά πάσα στιγμή, ανεξάρτητα από το σύνταγμα της κάθε χώρας, έτσι που μπορεί να έχει το 86, η Ιταλία να έχει ένα άλλο τύπο 86, δεν ξέρω τι, οποιαδήποτε χώρα, με το οποίο μπορεί ουσιαστικά να προφυλάσει τους υπόλογους πολιτικούς, υπουργούς, από έλεγχο. Λοιπόν, επομένως, σε περίπτωση διασπάθησης ευρωπαϊκών κονδυλίων, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία δημιουργήθηκε ακριβώς για να μην έχει τέτοιου είδους προβλήματα και να μπορεί να κάνει τη δουλειά της όπως πρέπει, χωρίς να παρεμποδίζεται από το τοπικό σύνταγμα της κάθε χώρας. Άρα λέτε ότι το ενωσιακό δίκτυο... το ενωσιακό δίκαιο και η υπεροχή αυτού έναντι του εθνικού, είναι ξεκάθαρος ο νόμος. Καταλαβαίνω το άγχος των υπουργών, πρώτη φορά βρίσκονται πραγματικά σε τέτοια δύσκολη θέση και με τον ορατό κίνδυνο ελέγχου από έναν εισαγγελέα. Με ξενίζει και με προβληματίζει η συμπεριφορά της Ευρωπαίας Εισαγγελέως, το έχω πει κιόλας δημόσια. Το έγγραφο με το οποίο συντάξαμε με την κυρία Μαρία Γκρατσία είναι ξεκάθαρα, είναι ένα άριστο νομικό κείμενο, στο οποίο ουσιαστικά κιόλας η κυρία Κοβέση δεν μπόρεσε να απαντήσει. Δεν σας έχει απαντήσει ακόμα. Τι σας έχει πει η κυρία Κοβέση? Μας απάντησε πολύ περίεργα, καθόλου θεσμικά, λέγοντας ότι πραγματικά ότι ό,τι έγινε. Εγώ συνεχίζω να έχω πρόβλημα με το 86, ενώ τώρα κάνει διαφορετικές δηλώσεις. Εντάξει, συνεχίζω να έχω πρόβλημα με το 86 και έχω ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έχω κάνει ερώτηση αν μπορώ να ξεπεράσω το εμπόδιο του 86. Να σημειώσω ότι το αίτημα που έκανε η Ευρωπαία Εισαγγελέας προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή έγινε τον Ιανουάριο του 2024 και έκτοτε δεν αναζήτησε η ίδια την απάντηση, να ξανακάνει δεύτερο ερώτημα, τέλος πάντων να δείξει ότι ενδιαφέρεται να πάρει μια απάντηση. Ουσιαστικά το θέμα ξεχάστηκε. Άρα η 717 πήγε στη Βουλή και με τα γνωστά αποτελέσματα της αρχαιοθέτησης. Η δικογραφία δηλαδή που πήγε στη Βουλή ήταν λάθος χειρισμός, σύμφωνα με την νομική σας προσέγγιση. Νομικά ήταν λάθος χειρισμός. Και μάλιστα υπήρχε και κάτι χειρότερο. Ας μου επιτραπεί να πω ότι υπήρχε και δόλος. Δόλος από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Αγγελίας. Των Ελλήνων Ευρωπαίων Εισαγγελέων. Των Ελλήνων Ευρωπαίων Εισαγγελέων, εδώ. Λοιπόν, ο δόλος ήταν ο εξής, ότι ουσιαστικά ως δικαιολογία χρησιμοποίησαν μία λάθος νομική πρόταση, ότι υπάρχει θέμα παραγραφής, το οποίο συνταγματικά δεν ισχύει. Άρα η κυρία Κοβέση όχι μόνο δεν άσκησε τις αρμοδιότητες και τις υποχρεώσεις της με βάση την αρχή της υπεροχής, όπως σας είπα ότι αυτό ισχύει στο ενωσιακό δίκαιο. Και επιτρέψτε μου λίγο, σε αυτή την περίπτωση σχετικά με το ενωσιακό δίκαιο, το ακούσαμε στο θέμα των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Εκεί ήταν σε δεύτερο χρόνο αυτό. Ξέρετε, πρώτα είχε γίνει το δικό μας ερώτημα στην Ευρωπαία Εισαγγελέα. Εκεί κάποια επιχειρηματολόγησαν ότι το ενωσιακό δίκαιο μπορεί να υπερτερεί του τοπικού, του συνταγματικού, αυτό που λέτε, σε άλλη λογική βέβαια. Βεβαίως, αλλά όμως... βόλευε. Έτσι είναι πραγματικά. Το ενωσιακό είναι υπεράνω του εθνικού. Άρα εσείς λέτε ότι η Ευρωπαία Εισαγγελέας, η κυρία Κοβέση, από τη στιγμή που θα συνέχιζε την έρευνά της για την 717 και έβλεπε τις ευθύνες των υπουργών, μπορούσε να συλλάβει τους υπουργούς ή να τους περάσει.
Μάλιστα. Βασίστηκε όμως και σε μια ψευδή νομική πρόταση, την οποία όφιλε κατ' εμέ να ελέγξει ότι ισχύει. Και δεύτερον, βλέποντας την εξέλιξη της 717 και την αρχιοθέτησή της, ούτε εκεί παρενέβη. Και να σας πω και γιατί μιλάω για δόλο. Γιατί το ίδιο ακριβώς τρόπο, δηλαδή το δίθεν εμπόδιο της παραγραφής και το δίθεν εμπόδιο του 86 χρησιμοποιήθηκαν και στον ΟΠΚΠ. Η μόνη διαφορά είναι ότι βγήκε, ουσιαστικά αποκαλύφθηκε αυτό το σκάνδαλο για μένα, γιατί είναι μεγάλο σκάνδαλο, αποκαλύφθηκε τώρα και σε αυτή τη δικογραφία, τη δεύτερη δικογραφία του ΟΠΚΠ, τα πράγματα έχουν αλλάξει. Η αλήθεια όμως είναι μία. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα δεν χρειάζεται καμία απόφαση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να της πει τι μπορεί να κάνει με το 86. Είναι ξεκάθαρος ο νόμος στο ενωσιακό, τα άρθρα του νόμου. Ωραία. Ορίζουν ξεκάθαρα ότι σε περίπτωση διασπάθησης ευρωπαϊκών κονδυλίων, και μάλιστα μιλάμε για τεράστια ποσά σε εμάς στην Ελλάδα και πάρα πολλά σκάνδαλα, θα πρέπει να κάνει κατευθείαν την έρευνα και να αποδώσει τις ευθύνες στους κατηγορούμενους. Μάλιστα. Κυρία Καριστιανού, παρακολουθούμε... Το οποίο, συγγνώμη, θα γίνει. Εγώ το θεωρώ ότι θα γίνει, γιατί νομικά είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πιστεύετε ότι θα γίνει, δηλαδή... Ναι, οφείλει, είναι υποχρεωμένη. Είναι υποχρεωμένη να αγγίξει υπουργούς εδώ με αυτή τη λογική. Ναι, είναι υποχρεωμένη. Οπότε, για μένα, θεωρώ ότι η κάθαρση έχει ξεκινήσει. Ή να το πω αλλιώς, η αντίστροφη μέτρηση έχει ξεκινήσει. Η αντίστροφη μέτρηση για να συλληφθούν υπουργοί από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Για την κάθαρση γενικότερα. Για την κάθαρση γενικότερα. Αυτή είναι η αρχή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Κυρία Καριστιανού, λέμε για την κάθαρση και βλέπετε την εξεταστική, ας πούμε, για τον ΟΠΚΠ, που θυμίζει πάρα πολύ την εξεταστική για τα τέμπη. Βλέπετε τους αγρότες που είναι στους δρόμους. Βλέπετε έναν κόσμο που είναι σε ένα αδιέξοδο. Εσείς τι λέτε, ναι. Τι λέτε για όλα αυτά. Το είχα ξαναπεί και όταν είχαν γίνει οι δύο μεγάλες συγκεντρώσεις για τα τέμπη, όλος ο κόσμος αυτός βγήκε έξω, όχι μόνο για το τραγικό δυστύχημα στα τέμπη, στο οποίο θα μπορούσε να είναι ο καθένας μέσα, και ο καθένας μπορούσε να φανταστεί τον εαυτό του, το παιδί του μέσα στο τρένο. Βγήκε γιατί δεν αντέχει άλλο αυτή τη διαφθορά. Δεν αντέχει άλλο αυτή τη σύψη κοινωνία. Είναι ένα πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα που μας αφορά όλους, και το πρόβλημα των αγροτών μας αφορά. Άμεσα, θα έλεγα. Είναι πολιτικό ζήτημα όμως, κυρία Καριστιανού, αυτό. Είναι της λειτουργίας ενός κράτου. Δηλαδή, για όνομα του Θεού, όλα μας αφορούν. Ειδικά θέματα που άπτονται του κράτους δικαίου, της δικαιοσύνης, διαφθοράς, διαπλοκής, που έχουν άμεση σχέση με τη ζωή μας, την ασφάλεια της ζωής μας, την ευμάρεια, την ποιότητα της ζωής μας, μας αφορούν όλους. Είναι ένα πολιτικό ζήτημα αυτό που χρειάζεται ενεργοποίηση των πολιτών. Είναι ένα πολιτικό ζήτημα, αφού δεν λειτουργεί η δικαιοσύνη. Είναι ένα πολιτικό ζήτημα ξεκάθαρα. Και με την άποψη ότι ο πολίτης πρέπει να μιλήσει για τα δικαιώματά του, αλλά και από την άποψη ότι οι πολιτικοί κάνουν ό,τι θέλουν στη χώρα. Αυτό πώς μπορεί να αλλάξει, κυρία Καριστιανού, όμως? Όλες τις εξουσίες στα χέρια τους. Πώς μπορεί να αλλάξει αυτό? Αυτό θα αλλάξει με ένα καινούριο. Θα πρέπει να γίνει αλλαγή του πολιτικού συστήματος. Το πολιτικό σύστημα αυτό είναι τόσο σαθρό που δεν μπορεί να επιδιορθωθεί. Θέλει γκρέμισμα και να ξαναχτιστεί από την αρχή. Να ξαναχτιστεί όμως με τις σωστές βάσεις. Γι' αυτό θεωρώ ότι αυτή τη φορά, με την κινητοποίηση αυτών των πολιτών, της κοινωνίας, θεωρώ ότι θα προκύψει κάτι μέσα από την κοινωνία, το οποίο ουσιαστικά θα λειτουργεί υπέρ της κοινωνίας. Πολλοί προτρέπουν την Καριστιανού να βγει μπροστά. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν αυτό. Είναι έτοιμη η Μαρία Καριστιανού να μπει σε αυτή την προσπάθεια? Το μπροστά, το πόσο μπροστά δεν ξέρω πώς το εννοούμε. Είμαι πάντως στην πρώτη γραμμή μαζί με άλλους ανθρώπους που προσπαθούμε να το οργανώσουμε αυτό το κίνημα. Αυτό το κίνημα πρέπει να πάρει τη μορφή ενός κόμματος και να κατέβει στις εκλογές, δηλαδή? Δεν γίνεται διαφορετικά? Πιθανότατα, ναι. Αν είναι έτοιμο, αν ολοκληρωθεί σωστά, αν βρεθούν οι κατάλληλοι άνθρωποι, αν υπάρχουν όλες αυτές, δημιουργηθούν όλες αυτές τις προϋποθέσεις, βεβαίως και θα βγει. Και καλά θα κάνει να βγει, γιατί πρέπει να έχουμε κάτι να ψηφίσουμε. Πρέπει να έχουμε μια εναλλακτική. Άρα πιστεύετε ότι στις εκλογές πρέπει να υπάρχει εναλλακτική? Αυτό μας λέτε, έτσι? 100%. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Μια εναλλακτική που, ξέρετε, θα είναι τελείως διαφορετική
από όλες τις υπόλοιπες. Ξέρετε τι λένε, ακούμε συνέχεια. Για παράδειγμα, επειδή υπήρχαν πολλά στελέχη που είναι κοντά στον κύριο Τσίπρα και διάβασα ότι η κυρία Καριστιανού συνομιλεί με τον Αλέξη Τσίπρα, μήπως συνεργαστούν. Υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο? Το έχω δηλώσει πολλές φορές ότι δεν υπάρχει περίπτωση συνεργασίας με κανένα από τα προηγούμενα πολιτικά κόμματα. Οτιδήποτε που ακουμπά, όχι με τέτοια συμμετοχή, όπως με τον κύριο Τσίπρα που ήταν και πρώην πρωθυπουργός, οτιδήποτε έχει ακουμπήσει το παλιό σύστημα δεν μας αφορά. Οπότε μιλάτε για ένα νέο κύμα. Τώρα μου ήρθε Ναι, το οποίο θα αποτελείται από ανθρώπους, πολίτες, άσχετους με τα πολιτικά, μη εμπλεκόμενους σε πολιτικά κόμματα, σχήματα κτλ. Οι οποίοι έχουν τη γνώση βέβαια, έχουν τη διάθεση, έχουν το όραμα, έχουν την ψυχή, γιατί πάμε για κάτι πολύ μεγάλο. Σε αυτό το πολύ μεγάλο πάντως, είτε μπροστά είτε με οποιοδήποτε τρόπο, η Μαρία Καριστιανού θα είναι εκεί να λειτουργήσει με έναν τρόπο. Θα είναι, βεβαίως θα είναι. Και εγώ βλέπω ότι υπάρχει και ένα σύστημα το οποίο σας πολεμάει, κυρία Καριστιανού. Ότι από τη μία διαχωρίζει την Μαρία Καριστιανού, τη μητέρα που διεκδικεί τη δικαίωση, τη δικαιοσύνη, την τιμωρία για το θέμα των τεμπών, αλλά για πολιτικό πρόσωπο εδώ αρχίζει μετά μια πολεμική. Και νομίζω ότι διαβάζετε κι εσείς και τις δηλώσεις, δεν χρειάζεται να μπω σε πολύ συγκεκριμένα. Πώς το αντιμετωπίζετε, νιώθετε έτσι αυτή την πίεση, νιώθετε αυτή την απειλή, νιώθετε ότι κάποιοι φοβούνται? Ακριβώς όπως το λέτε. Δεν το νιώθω σαν απειλή. Γνωρίζω πολύ καλά για ποιο λόγο γίνεται. Ο σκοπός είναι να σταματήσω αυτόν τον αγώνα. Δεν θα σταματήσω. Ίσα-ίσα όλα αυτά με πεισμώνουν περισσότερο. Θεωρώ ότι είμαι πιο κοντά στην πραγμάτωση του αγώνα μου. Δηλαδή πραγματικά θεωρώ ότι με αυτό το καινούριο που θα εμφανιστεί και την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης έχω πολύ περισσότερες πιθανότητες για μια δίκαιη δίκη. Και δεν είναι μόνο αυτό, θα ζω σε μια πιο δίκαιη κοινωνία και γι' αυτό και εμένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επομένως όχι, δεν μπορώ να σταματήσω, ίσα-ίσα. Θα συνεχίσω πιο δυνατά. Κυρία Καριστιανού, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Κόντρα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς. Λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι από την κυρία Καριστιανού. Σίγουρα δεν τα έχετε ξανακούσει αυτά που υπόθηκαν σήμερα με αυτόν τον τρόπο. Θα θέλαμε πάρα πολύ από κάτω να σχολιάσετε όλα αυτά που ακούσατε και να μπορέσουμε να βγάλουμε μια καλύτερη εικόνα όσον αφορά την κοινή γνώμη. Γι' αυτό και δείξαμε το βίντεο. Οι εξελίξεις πάντως το επόμενο διάστημα θα είναι ραγδαίες. Και φυσικά μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και οι αγρότες αυτή τη στιγμή. Όλα βράζουν. Λογικά μετά τον Ιανουάριο θα έχουμε εξελίξεις. Φεβρουάριο. Καλό βράδυ.